Μπήκε τώρα, μπήκε το μικρόφωνο, μπήκε, δουλεύει. Πού κοιτάω, εκεί κοιτάω. Εδώ κοιτάω. Hi guys, είμαι η Μαριαλένα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα συζητήσουμε γιατροσόφια για τον βήχα. Προτού το κάνουμε αυτό, ένα subscribe, ένα like, θα με βοηθούσε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ εκ των προτέρων. Πάμε να ξεκινήσουμε να συζητήσουμε για τα γιατροσόφια. Και γιατί τα γιατροσόφια, παιδιά? Πριν από μερικές εβδομάδες ήμουνα πάρα πολύ άρρωστη και έβηχα πάρα πολύ. Στη σελίδα μου στο Instagram ανέβασα ένα Q&A και ρώτησα όλους τους followers να μου πούνε γιατροσόφια για τον βήχα που τους έχει δώσει η γιαγιά τους, η προγιαγιά τους, η μαμά τους κτλ. Για να δούμε τι μπορεί να με βοηθήσει, διότι είχα φτάσει στο αμήν. Με έπιασε λοιπόν η απελπισία, ρώτησα εσάς και μου απαντήσατε. Έχω τις απαντήσεις σας εδώ και πάμε να τις διαβάσουμε. Αν τις βρούμε. Προτού όμως μοιραστώ αυτά εδώ μαζί σας, θέλω να σας πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Πάντα, μα πάντα πρέπει να συμβουλευόμαστε τον γιατρό μας και να ακολουθούμε τις οδηγίες που μας δίνει πρώτα ο ή γιατρός. Τα γιατροσόφια υπήρχαν, υπάρχουν και θα υπάρχουν για χρόνια. Απλά ό,τι αποφασίσουμε να κάνουμε από αυτά πρέπει πρώτα να συμβουλευτούμε τον γιατρό μας, διότι ο κάθε οργανισμός είναι διαφορετικός και μπορεί να αντιδράσει διαφορετικά και δεν είμαστε για πειράματα. Ξεκινάμε! Βράζουμε ένα λεμόνι για 10 λεπτά. Στίβουμε και βάζουμε στον χυμό μία κουταλιά της σούπας μέλι και το πίνουμε 3 φορές την ημέρα. Τρομερό! Το μέλι ξέρουμε πόσο καλό κάνει και πόσο καταπραϊντικό είναι, όπως και το λεμόνι που σκοτώνει τα μικρόβια. Βράζουμε κρεμμύδια ολόκληρα και προσθέτουμε μέλι στο ζουμί και το πίνουμε. 2, 3, 4 κουταλιέτσες. Κουταλιέτσες. Την ημέρα, ειδικά όταν έχουμε έξαρση στον βήχα, μία χαρά. Ακόμα προσπαθώ να καταλάβω σε ποια κάμερα κοιτάω. Κάμερα σε μένα, εδώ. Σας κοιτάω τώρα, λογικά σας κοιτάω. Τρίτο, και αυτό είχε τις περισσότερες απαντήσεις στη σελίδα μου, στο Q&A. Βράζουμε ένα κρεμμύδι κομμένο δίπλα στο κομοδίνο μας όταν κοιμόμαστε. Αν σας πω ότι το δοκίμασα και δούλεψε, βεβαίως, κρεμμυδάκι κομμένο δίπλα στο κομοδίνο. Μυρίζει βέβαια όλο το σπίτι κρεμμυδίλα, όλο το δωμάτιο, για να μην πω όλο το σπίτι, αλλά ένα αέρισμα το πρωί και είσαι κομπλέ. Βοήθησε πάρα πολύ στον βήχα αυτό, να το ξέρετε. Τσάι ή χαμομήλι με μέλι και λεμόνι. Κλασικό, όλα τα τσάγια κάνουν καλό με μέλι και λεμόνι. Βοηθάνε, είναι καταπραϊντικό για το βήχα. Εντριβές με Vicks ή ινοπνευμά, παιδιά. Υπάρχει καλύτερο πράγμα? Εγώ θυμάμαι από μικρούλα την μάνα μου, είτε είχα βήχα είτε δεν είχα πυρετό, είχα οποιαδήποτε αρρώστια και να είχα, μου έβαζε Vicks πάντα στην πλάτη και στο στήθος. Πόσο ανακουφιστικό, πόσο ζεστό και ωραίο, ειδικά όταν βήχουμε. Και το ινόπνευμα φυσικά είναι κάτι που κάνει ακριβώς την ίδια δουλειά. Απλά η μυρωδιά λίγο δεν παλεύεται, αλλά οκ. Θα μου πεις το κρεμμύδι παλεύεται. Anyway, αυτό που θα σας πω τώρα είναι το νούμερο 1 με πάνω από 15 απαντήσεις στο Q&A. Κρεμμύδι, μέλι. Σε layers. Τα βάζουμε το ένα πάνω από το άλλο μέσα σε ένα βαζάκι. Ανακατεύουμε ελαφρώς και το αφήνουμε για περίπου 6 με 8 ώρες να βγάλει τα ζουμάκια του. Παιδιά, ό,τι πιο καλό έχω δοκιμάσει για τον βήχα, αυτό το σιρόπι. Και φυσικό, είναι φυσικό, δεν είναι σιρόπι που παίρνουμε από το φαρμακείο, αν και
Σας το ξαναλέω παιδιά, τα σιρόπια που πουλάνε στο φαρμακείο είναι άκρως αποτελεσματικά και φυσικά αν μας πει ο γιατρός να πάρουμε ένα σιρόπι από το φαρμακείο θα το κάνουμε. Αν όμως θέλετε να δοκιμάσετε και κάτι πιο φυσικό, απολύτως φυσικό, δοκιμάστε το αυτό, πραγματικά βοηθάει. Πάμε τώρα στο κριτικό. Ρακόμελο. Ρακόμελο παιδιά. Ρακόμελο φυσικά έχει ρακί και βοηθάει συνδυαστικά με το μέλι πάρα πολύ κατά πραΐνη. Άλλο ένα καλό κόλπο είναι οι εισπνοές. Εισπνοές. Βράζουμε νεράκι, μόλις αρχίζει και βράζει, βάζουμε μέσα μία κουταλιά της σούπας Vicks ή ευκάλυπτο. Καλύπτουμε, μπλουμ το κεφάλι από πάνω, εισπνοές να καθαρίσει όλο το σύστημα. Σίγουρα βοηθάει 100%. Ριγανέλαιο. Έχετε δοκιμάσει ριγανέλαιο ποτέ? Ειδικά και το βάμα είναι εξαιρετικό. Το πουλάνε κουμπάρι μου. Θα σας βάλω εδώ το site. Αβράμογλου παιδιά. Top. Σαλέπι. Ωραίο και το σαλέπι. Αν και για μένα μου φαίνεται λίγο βαρύ για το βήχα. Λίγο πιο έτσι πηχτό και μπορεί να κολλήσει στο λαιμό και να φέρει, όχι ανακούφιση, να φέρει λίγο ένα κάτι. Άλλο φοβερό παιδιά. Αυτό το δοκίμασα και όντως και αυτό είχε αποτέλεσμα. Βάζουμε, πέσω ένα γκρέμο τσακιστό από εδώ πέρα τώρα. Δεν είναι βρώμικες, είναι μαύρα από τα παπούτσια. Κρεμμύδι στην πατούσα. Ναι παιδιά, βάζουμε κρεμμυδάκι, τυλίγουμε με μία μεμβράνη, κάλτσα από πάνω. Τρομερό και φοβερό. Βοηθάει και στον πυρετό αυτό και στον βήχα. Οπα. Ήρθαν τα πουλιά. Πήγανε, συγγνώμη, είμαι σε ένα μπαλκόνι που έχει μια τέντα από πάνω και έρχονται και κάθονται και γίνεται πανικός. Κρεμμύδι λοιπόν στην πατούσα. Κάνει καλό. Τσαγάκι. Τσαγάκι. Είτε βάζουμε κονιάκ, τσίπουρο, ουίσκι ή ζαμπούκο. Μία κουταλίτσα μέλι και πίνουμε 2 τέτοια τσαγάκια την ημέρα. Είσαι και ντύρλα και ξεχνάς ότι είσαι άρρωστος. Καλό. Δεν το δοκίμασα με μικρά παιδιά διότι δεν θέλουμε να ξεφύγουμε. Αυτό μου έκανε τρομερή εντύπωση παιδιά, φανταστικό και μου το είπανε 5 άτομα και λέω δεν το έχω ακούσει ποτέ, δεν το είχα ακούσει ποτέ. Βράζουμε τα κουκούτσια από τα κηδόνια. Ναι, βράζουμε κουκούτσια από κηδόνια και πίνουμε το ζουμί. Εσείς το γνωρίζατε αυτό, σας παρακαλώ άμα το γνωρίζατε σχολιάστε μου από κάτω, εδώ κάπου κάτω, σχολιάστε μου διότι αυτό πρώτη φορά το ακούω, πρώτη φορά. Το επόμενο είναι άκρος, δηλαδή είναι το άλλο άκρο από όλα όσα έχουμε πει σε αυτό το βίντεο, παγωτό. Παγωτάκι κανείς? Παγωτάκι? Και όμως λέει η κοπέλα εδώ που μου το έστειλε, θα εκπλαγείς, όντως δουλεύει. Κόβει το βήχα μαχαίρι. Την επόμενη φορά έχω φύγει για παγωτάκι. Επόμενο. Μία κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο και ριγανέλαιο. Με πιπέτα, ριγανέλαιο, ελαιόλαδο. Πολύ ενδιαφέρον. Το ριγανέλαιο μου το είπανε 2-3, η αλήθεια είναι. Πάμε στην άλλη σελίδα τώρα. Πρόπολη. Η πρόπολη που μπορούμε να βρούμε και στα φαρμακεία αλλά και σε βάμα. Άμα βρούμε βάμα πρόπολης με πιπέτα να βάλουμε στο λαιμό μας είναι ό,τι καλύτερο. Είναι λίγο έντονη αλλά η πρόπολη πραγματικά βοηθάει. Πραγματικά. Άλλο ενδιαφέρον παιδιά, λάχανο κομπρέσα. Κομπρέσα λάχανο. Επικό, πάρα πολύ μ' άρεσε αυτό. Λάχανο κομπρέσα. Εγώ ξέρω ότι όταν θύλαζα τα παιδιά μου και πάθαινα μαστίτιδες, το λάχανο βοηθούσε πάρα πολύ στη μαστίτιδα, δεν το συζητάω. Είχε όντως καταπραϊντική δράση. Τώρα, άμα βοηθάει και στον βήχα, δεν το δοκίμασα, να σας πω την αλήθεια. Μέσα στα κρεμμύδια και στα μέλια και στα λεμόνια ανέβαζα και λάχανο, σαλατούλα θα κάναμε και δεν το δοκίμασα. Αλλά για να το λένε, διότι δεν το είπε ένας, το είπανε 3 άτομα. Πάνε να πει ότι κάτι ξέραν οι γιαγιάδες, μαμάδες τους.
ή το έχουν δοκιμάσει και οι ίδιοι, δεν ξέρω από πού το ακούσαν. Μου ήρθε ένα μήνυμα και λέω, τι είναι αυτό τώρα, έπρεπε να μπω και να το ψάξω. Ingwer. Και λέω, τι είναι το Ingwer, καθάρισέ το, λέει, και μάσισέ το. Ingwer. Το Ingwer, παιδιά, είναι το ginger. Πού να το ξέρω, δεν το ξέρα, δεν ήξερα ότι το ginger λέγεται Ingwer. Θα αναφερθώ ξανά σε αυτό, λίγο παρακάτω, για να σας πω την γνώμη μου πάνω στο ginger. Πετιμέζι. Το πετιμέζι φυσικά βοηθάει, καταπραγητικό σαν το μέλι. Κι άλλο ένα κριτικό, διότι η Κρήτη είναι παντού, η Κρήτη είναι αρχηγός και αν δεν πενέψω το σπίτι μου θα πέσει να με πλακώσει, μισή κριτικιά εδώ, εννοείται. Είναι το σαρανταβότανο, σαρανταδέντρι ή σαρανταβότανο, παιδιά. Το λέει και η λέξη, 40 βότανα σε ένα αφέψιμα μέσα και να μην βοηθάει. Σαφώς και θα βοηθάει, είναι το φάρμακο της φύσης, παιδιά, αυτό. 40 βότανα σε ένα. Μαμά, αν το βλέπεις αυτό, θέλω να μου στείλεις, σε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Το ginger είναι κάτι που φυσικά βοηθάει. Αν δεν έχεις πρόβλημα. Και τι εννοώ με πρόβλημα. Εδώ 2 κορίτσια μου πρότειναν συνδυαστικά μαζί μέσα σε ζεστό νεράκι ginger, μέλι, λεμόνι και κουρκουμά. Το καταλαβαίνω ότι συνδυαστικά αυτά σίγουρα είναι έτσι μια βόμβα βιταμινών, αντιοξυδοτικών. Ελπίζω να το είπα σωστά αυτό, αντιοξυδοτικά. Συγγνώμη, βγαίνει η Αυστραλία από μέσα μου και δεν θυμάμαι τα ελληνικά μου. Antioxidants λοιπόν, σκοτώνει μικρόβια, καταπραίνει και όλα τα σχετικά. Εγώ όμως πήρα τηλέφωνο τον γαστρεντερολόγο μου προτού δοκιμάσω κάτι τέτοιο και τον ρώτησα. Του λέω, συνδυαστικά αυτά για το στομάχι κάνει να τα παίρνουμε, υπάρχει κάποια αντίδραση που μπορεί να προκληθεί? Και μου λέει, εσύ Μαριαλένα που έχεις ιστορικό με παλινδρόμηση, καλό θα ήταν να μην τα κάνεις αυτά, να μην τα ανακατέψεις όλα μαζί, διότι μπορεί να σου φέρει μια δυσφορία. Γι' αυτό σας λέω, πάντα πρέπει να συμβουλεύεστε τον γιατρό σας. Για όποια από αυτά εδώ τα γιατροσόφια σας προτείνω σήμερα. Πάντα ακολουθούμε την αγωγή που μας δίνει ο γιατρός, πάντα, και μετά δοκιμάζουμε. Αν στην τελική αυτά είναι μια επιπλέον βοήθεια, δεν γιατρεύουν το πρόβλημα. Γι' αυτό και επιμένω ότι πρέπει να ακούμε τον γιατρό μας. Τα δοκιμάζετε, σας κάνουνε, συνεχίστε τα, δεν σας κάνουνε, πετάξτε τα. It's as simple as that. Οι περισσότεροι γιατροί, ρε παιδιά, ούτως ή άλλως είναι αρκετά ανοιχτοί σε αυτά πλέον και δεν θα σου πούνε όχι μην το κάνεις, εκτός αν υπάρχει σοβαρός λόγος ιατρικός. Άρα, για να συνοψίσουμε, το λεμόνι σκοτώνει τα μικρόβια, όπως και το κρεμμύδι, έτσι, και καθαρίζει και ανοίγει τα πάντα. Το μέλι είναι καταπραγητικό και ο συνδυασμός αυτών είναι top. Είναι αυτά που μου προτείναν οι περισσότεροι και το δοκίμασα, ειδικά το κρεμμύδι που το έβαλα σε βάζο με μέλι και το ανακάτεψα και ήπια το σιροπάκι, ό,τι καλύτερο για το βήχα, παιδιά. Αυτά λοιπόν είναι τα γιατροσόφια που μου προτείνατε εσείς και τα μοιράστηκα με όλη μου την αγάπη. Σχολιάστε μου από κάτω αν έχετε εσείς κάποιο άλλο γιατροσόφι το οποίο δεν αναφέρθηκα σε αυτό το βίντεο και ίσως είναι έτσι κάτι διαφορετικό και ενδιαφέρον. Όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, σας παρακαλώ ένα like και ένα subscribe. Η αγάπη σας είναι πολύ σημαντική για μένα. Σας φιλώ, σας αγαπώ, σας χαιρετώ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!